Πάρε τηλέφωνο κάποιον που αγαπάς και κέρδισε μια μπάλα παγωτό. So, you have to call someone, tell him you love him or love her, and then you will win a scoop of ice cream of your choice. Rastafari. Yes, I love you, man. Yes, it's okay. Spreading love, spreading ice cream. Yeah, man, thank you. Enjoy. Yeah. Πρέπει να πάρεις τηλέφωνο κάποιον και να του πεις αγαπώ και θα κερδίσεις 2 μπάλες παγωτό. Okay. Για πάμε. Χρυσάνθη. Σ' αγαπάω. Γιατί? Έτσι. Έλα, bye. Τέλειο, μπράβο, τέλειο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το βίντεο. Καλή σας απόλαυση. Λοιπόν, κορίτσια, πάρτε κάποιον τηλέφωνο και του πείτε ότι τον αγαπάτε, να κερδίσετε δώρο μία μπάλα παγωτό ή ένα ντόνατ της επιλογής σας. Ωραία. Για πάμε. Πάμε να δούμε. Ταυτόχρονα. Έλα, Σοφμού. Έλα, φαγί. Καλά. Ναι, σε μιλάω. Ήθελα να σου πω κάτι. Να της αγαπώ. Πολύ. Ορίστε τον ντόνατ. Ευχαριστούμε. Να το απολαύσετε. Ευχαριστούμε. Καλά.